Γεια σας, είμαι η Πινελόπη και σήμερα θα κάνουμε χοιρινή σπάλα με κόκαλο κοκκινιστή στη χύτρα. Πάμε να ξεκινήσουμε ανοίγοντας το μάτι της κουζίνας και ζεσταίνοντας την κατσαρόλα μας για αρχή. Και μετά από λίγα λεπτά έχει ζεσταθεί η κατσαρόλα μας. Πάμε να χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία στο μισό και να σοτάρουμε το κρέας για να το θωρακίσουμε από όλες τις πλευρές. Περιμένουμε λίγα λεπτά να θωρακίσει το κρέας και να ξεκολλήσει σιγά σιγά από τον πάτο της κατσαρόλας. Βλέπετε έχει αρχίσει και ξεκολλάει το κρέας. Γυρίζουμε το κομμάτι και από την άλλη πλευρά. Δεν θέλει γρήγορες και βιαστικές κινήσεις, θέλει υπομονή. Και το δεύτερο κομμάτι ξεκόλλησε. Το γυρίζουμε και αυτό. Και αυτό το κομμάτι έχει ξεκολλήσει, το γυρνάμε. Αυτό φέρει λίγο ακόμη. Και αυτό το κομμάτι. Και κάπου εδώ το κρέας έχει πάρει από όλες τις πλευρές του χρώμα, έχει θωρακιστεί. Πάμε να το αφαιρέσουμε σε ένα πιάτο. Στη συνέχεια ρίχνουμε να τσιγαρίσουμε κρεμμύδι, σκόρδο και πιπεριά. Το σκόρδο που έχω βάλει είναι φρέσκο σκόρδο, μπορείτε να βάλετε ό,τι σας αρέσει. Και το σοτάρουμε για λίγα λεπτά μέχρι να αρχίσει το κρεμμύδι και το σκόρδο να διαφανίζουν. Στο κέντρο της κατσαρόλας έχω ρίξει και μια κουταλιά πελτέ για να τη σοτάρουμε και αυτή λίγο. Και πάμε να ρίξουμε και μισό ποτήρι χυμό ντομάτας. Ανεβάζουμε τη θερμοκρασία στο τέρμα και το αφήνουμε να πάρει μια βράση. Μόλις αρχίσει να βράζει η σάλτσα ρίχνουμε και μισό ποτήρι νερό. Ίδια ποσότητα αναλογία σάλτσας με νερό και το αφήνουμε να πάρει ακόμα μια βράση. Η σάλτσα έχει αρχίσει και βράζει. Θα ρίξουμε 2 δαφνόφυλλα, μισό κουταλάκι κανέλα, μισό κουταλάκι μπαχάρι και ένα κουταλάκι κόκκινο πιπέρι. Ανακατεύουμε. Να διαλυθούν όλα τα μπαχαρικά μας μέσα στη σάλτσα και πάμε να ρίξουμε και το κρέας.
ανακατεύουμε και στρώνουμε το κρέας ομοιόμορφο μέσα στην χύτρα και πάμε να την κλείσουμε. Έχουμε κλείσει τη χύτρα, περιμένουμε κάποια λεπτά να ανέβει η βαλβίδα στη χύτρα και μόλις ανέβει η βαλβίδα, από εκεί και μετά θα ξεκινήσουμε να μετράμε το χρόνο που πρέπει να βράσει το φαγητό. Και από τη στιγμή που έχει ανέβει η βαλβίδα, χαμηλώνουμε το μάτι της κουζίνας περίπου στο 7, όχι και πολύ, ούτε στο μισό, λίγο παραπάνω από το μισό, και περιμένουμε 20 λεπτά. Και μετά από 20 λεπτά έχω βγάλει το κρέας από τη χύτρα, το έχω βάλει σε μία πιο ρηχή κατσαρόλα. Η σάλτσα έχει δέσει απίστευτα ωραία και πάμε να το συνεχίσουμε. Θα ρίξουμε 2 κούπες ζεστό νερό από το βραστήρα. Ανοίγουμε το μάτι της κουζίνας και περιμένουμε να πάρει την πρώτη βράση. Επίσης θα ρίξουμε και μια κουταλιά της σούπας αλάτι. Και μόλις το νερό που προσθέσαμε αρχίσει και βράζει, κατεβάζουμε το μάτι της κουζίνας στο μισό και θα ρίξουμε και μια κούπα κρυθαράκι. Το ανακατεύουμε. Και περιμένουμε. Μετά από 1 λεπτό σπρώχνουμε λίγο το κρυθαράκι στην κατσαρόλα για να μην κολλήσει στο πάτο και αυτή τη διαδικασία την επαναλαμβάνουμε κάποιες φορές μέχρι το κρυθαράκι να αρχίσει να μαλακώνει. Μετά από 5 λεπτά το κρυθαράκι έχει αρχίσει και μαλακώνει. Πάμε πάλι να κάνουμε την ίδια διαδικασία, να ξεκολλήσουμε από τον πάτο της κατσαρόλας ό,τι έχει κολλήσει. Με τον ίδιο τρόπο, ξύνοντας ελαφρώς τον πάτο της κατσαρόλας. Ξεκολλάνε πάρα πολύ εύκολα. Αν η θερμοκρασία είναι σε χαμηλά επίπεδα και δεν είναι στο τέρμα. Αλλιώς άμα σας κολλήσει σε υψηλή θερμοκρασία έχει καεί. Θα ρίξουμε και λίγο μαϊντανό. Και αφήνουμε για λίγα λεπτά ακόμα το φαγητό να σιγοβράσει. Και κάθε 1 λεπτό που περνάει επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία, λίγο να ξεκολλάμε το κρυθαράκι από κάτω σε περίπτωση που έχει κολλήσει κάπου. Το κρυθαράκι έχει βράσει, είναι έτοιμο, είναι λίγο αλτέντε. Κλείνουμε το μάτι της κουζίνας, σκεπάζουμε την κατσαρόλα και το αφήνουμε ακόμα 1 λεπτό επάνω στη ζεστή εστία. Το λεπτό πέρασε, πάμε να σερβίρουμε. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο, σερβιρισμένο. Θα τελειώσουμε με λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Αυτό ήταν και το φαγητό μας για σήμερα, η χοιρινή σπάλα με κρυθαράκι. Κυριακάτικο φαγητό, πεντανόστιμο φαγητό, πάρα πολύ εύκολο, γρήγορο. Ειδικά αν έχετε χύτρα, μέσα σε 20 λεπτά είναι έτοιμο το κρέας με τη σάλτσα, άλλα 10 λεπτά θέλει το κρυθαράκι, οπότε μέσα σε 40 λεπτά έχετε έτοιμο φαγητό απολαυστικό και νόστιμο. Αν σας άρεσε και αυτή η συνταγή μου σήμερα, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχεται κάθε νέα ειδοποίηση για κάθε συνταγή που ανεβάζω. Ένα like, μην το ξεχάσετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ως την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά, τα φιλιά μου.